Η κυρία Σοφία Ζαχαράκη είναι εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας και είναι μαζί μας. Καλό μεσημέρι, κυρία Ζαχαράκη. Τι κάνετε? Καλό μεσημέρι. Δεν ξέρω αν δίνετε δικαιώματα, δίνει δικαιώματα ο πρόεδρός σας ή παρερμηνεύονται οι δηλώσεις του. Πάντως βλέπω όλες τις τελευταίες μέρες, ιδίως από τότε που έχουμε μπει σε πολύ έντονη προεκλογική περίοδο, μία προσπάθεια έτσι από τον φιλοκυβερνητικό τύπο, αν όχι δαιμονοποίηση, αλλά τέλος πάντων να εστιάσει στα όσα λέει ο πρόεδρός σας. Βλέπω, σταχυολογώ και επαναλαμβάνω, κύριε Ζαχαράκη, δεν ξέρω αν τα έχετε δει. Αυγή, ο Μητσοτάκης βλάπτει σοβαρά την υγεία. Εφημερίδα των Συντακτών, οι ανθυγιεινές ιδέες του κυρίου Μητσοτάκη. Έθνος, μετάγγιση ιδιωτών στα δημόσια νοσοκομεία. Φωτιές άναψε η πρόταση Μητσοτάκη. Τελικά, να το πάμε από την υγεία. Εσείς τι προτείνετε? Κύριε Παδόπουλε, αυτό το οποίο για αρχή θα ήθελα να προειδοποιήσω έτσι τις ακροάτρες και τους ακροατές είναι ότι αυτό το οποίο βλέπω και θα συνεχίσουν να βλούν είναι μια εφταήμερη, σίγουρα εφταήμερη ασχόληση μαύρης προπαγάνδας. Άρα είναι δεδομένο ότι όσο πλησιάζουμε στις ευρωεκλογές και σίγουρα στον δρόμο προς τις εθνικές εκλογές, αυτές τις απόπειρες θα βλέπουν. Και χρησιμοποιώ πολύ συνειδητά τη λέξη απόπειρα, γιατί αυτή είναι η προσπάθεια. Δεν έχει το τελικό αποτέλεσμα που θα ήθελαν. Mm-hmm. Όσο πιο πολύ ανεβάζουν τους τόνους και όσο πιο πολύ βλέπετε αυτούς τους μεγάλους τίτλους, τους μαξιμαλιστικούς τίτλους παραπλάνησης και εξαπάτησης των πολιτών, φαίνεται και ο μεγάλος βαθμός απελπισίας. Mm-hmm. Επαναλαμβάνω λοιπόν. Πριν από λίγο καιρό, νομίζω ήταν πριν από 1,5 μήνα, σε μια μεγάλη εκδήλωση, η Νέα Δημοκρατία παρουσίασε, όπως και πρέπει να κάνει και κάθε κόμμα, και νομίζω συμφωνείτε μαζί μου, γιατί είστε πολύ υπέρ αυτής της λογικής σας, ακούω καιρό, πρέπει να παρουσιάσει τα προγράμματά του. Παρουσίασε λοιπόν το πρόγραμμά της για την υγεία, λέγοντας ότι αυτό το οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή είναι αυτό που λέγεται δωρεάν υπηρεσίες, οι οποίοι όμως είτε πληρώνονται ακριβά, γιατί θυμίζω ότι ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος αύξησε την εισφορά υπέρ ΕΟΠΗ κατά 2% οριζόντια σε όλους τους Έλληνες, είτε χρησιμοποιούν είτε δεν χρησιμοποιούν τη δημόσια υγεία. Αυτό λοιπόν ήταν μια συνειδητή επιλογή να αυξήσει αυτή την εισφορά για υπηρεσίες που δυστυχώς, και καλό όποιον θέλει και χρησιμοποιεί το δημόσιο νοσοκομείο, εγώ έτυχε να είμαι στον Ευαγγελισμό μόλις προχθές, να βλέπω ότι γίνεται στη μέρα εφημερίας, το πώς ταλαιπωρούνται οι μεγάλοι σε ηλικία άνθρωποι, αλλά και όλων των ηλικιών. Δυστυχώς εκεί πέρα δεν υπάρχει διάκριση. Και να λέω, μπορούμε να πάμε καλύτερα. Mm-hmm. Ναι, μπορούμε να πάμε καλύτερα. Χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή, σε ένα γυράσκοντα δυστυχώς πληθυσμό νοσηλευτών και γιατρών, να γίνει αυτή η μετάγγιση νέων εργαζομένων. Ναι, και έχουμε δεσμευτεί γι' αυτό. Μίλησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης εκείνη την ημέρα για 2.000 νοσηλευτές και νέο προσωπικό, το οποίο πρέπει άμεσα να πάει στα νοσοκομεία, γιατί θυμίζω ότι οι γιατροί του ΕΣΥ, που είχαν μπει τότε νωρίς στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, αρχίζουν σιγά σιγά και αφυπηρετούν. Να σας ρωτήσω, κύριε Ζαχαράκη, η φράση «δεν με νοιάζει το νοσοκομείο να είναι κρατικό, με νοιάζει η υγεία να είναι δημόσια», τι ακριβώς σημαίνει? Σημαίνει ότι ο Έλληνας πολίτης παραλαμβάνει και απολαμβάνει τις υπηρεσίες οι οποίες είναι δωρεάν, προφανώς γιατί τις πληρώνει μέσα από τη φορολογία του, έτσι, για να είμαστε απόλυτα ακριβείς. Αυτό το οποίο λαμβάνει με μεγαλύτερη ταχύτητα, γιατί φαντάζομαι θα συμφωνήσετε και σε αυτό, ότι το γεγονός ότι πας αυτή τη στιγμή, γιατί έχεις χτυπηθεί από την παλιά αρρώστια και περιμένεις 3 μήνες για τις ακτινοθεραπείες, είναι κάτι το οποίο ως κοινωνία δεν μπορούμε και δεν πρέπει να το δεχτούμε, άρα πρέπει να καταπολεμηθεί. Γιατί θα δεχτείτε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι περιμένουν έξω από τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ για τα φάρμακά τους, αυτοί οι οποίοι είναι μακροχρόνια, πάσχουν από μακροχρόνιες ασθένειες, ή δυστυχώς έχουν πάλι το θέμα της αντιμετώπισης του καρκίνου, δεν πρέπει να συνεχιστεί και πρέπει να βοηθήσουμε όλοι μαζί με προτάσεις πρακτικές και όχι με ευχολόγια να βελτιώσουν την καθημερινότητά τους. Δημόσια λοιπόν, καλές δημόσιες υπηρεσίες, οι οποίες φτάνουν στον Έλληνα πολίτη και τώρα δεν τις έχει. Και επαναλαμβάνω με τα άλλα τα οποία υπόθηκαν τις τελευταίες, γιατί θέλω να είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Χρησιμοποιήσαμε στη συνέντευξη τύπου, την οποία καλύψαμε, ήταν μια διακαναλική συνέντευξη. Χρησιμοποιήσαμε ένα παράδειγμα, χρησιμοποιήσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, για το τι γίνεται σε μια εταιρεία, την οποία πλέον οι υπάλληλοι της δουλεύουν λιγότερο, αντί για 40 ώρες την εβδομάδα, δουλεύουν 37,3 ώρες την εβδομάδα, δουλεύουν λιγότερο κατά έτος, έχουν τα ίδια χρήματα, δουλεύουν 4 μέρες και έχουν 2 μέρες ρεπό. Μιλήσαμε λοιπόν για 7ήμερη λειτουργία της εταιρείας, της επιχείρησης. Και βγαίνει λοιπόν όλη η μονταζιέρα και όλη αυτή η προσπάθεια εξαπάτησης και λέει 7 ημέρες εργασία, είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ψευδέστατο. Θα μιλήσουμε σε αυτό το επίπεδο ή θα πρέπει να πούμε τι προτείνει το κάθε κόμμα, έτσι ώστε ο εργαζόμενος να έχει καλύτερη καθημερινότητα,
δικαιότερη αντιμετώπιση από τον εργοδότη και συγχρόνως δικαίωμα σε καλύτερους μισθούς. Γιατί αυτή τη στιγμή ένας στους τέσσερις εργαζομένους, σύμφωνα με την έρευνα της ΓΕΣΕ, παίρνει δυστυχώς κάτω από 500 ευρώ. Τα προβλήματα, κύριε Παπαδόπουλε. Και αυτό το οποίο προσπαθούν να κάνουν είναι να αποσπάσουν την προσοχή από την κατάσταση την οποία έχουν φέρει δυστυχώς τον εργαζόμενο, τον άνεργο, τον συνταξιούχο και να μιλάμε μόνο για αντιπώσεις. Θεωρείτε δηλαδή ότι όλο αυτό δεν έχει κάποια βάση. Αλλά βάση, λένε κάποιοι μήπως. Γιατί δεν έχει καμία βάση, γιατί και είναι πολύ σημαντικό να το πω. Γιατί άνθρωποι οι οποίοι υπηρετούν ένα κράτος το οποίο. Και θα πρέπει να υπηρετούν ένα κράτος το οποίο λειτουργεί με κανόνες και οι εργατικοί κανόνες είναι, θα έλεγα, ένα πράγμα ιερό. Το 8ωρο και το σύνολο δηλαδή τη θέση τη εργασία του εργαζομένου. Ήταν μια δημοκρατία η οποία είχε βάλει υψηλότερο πρόστιμο, θυμίζω το 1500, για την παράβαση τη εργατική νομοθεσία. Μάλιστα, πολλοί θεωρήσαν ότι είναι πολύ υψηλό. Έτσι. Θυμάστε τι είχε γίνει. Ήταν επί κυβέρνηση Σαμαρά. Το βάλαμε γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να προστατεύεται το εργαζόμενο και ότι συγχρόνως θα πρέπει να μιλάμε για όλα τα θέματα τα οποία επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Ναι, λοιπόν, είναι απόπειρα διάσπασης προσοχής από τα πραγματικά ζητήματα, που είναι ο προγραμματικός λόγος κάθε κόμματος πρώτων εκλογών. Πάντως, επί της αρχής, με βάση και τη δική σας την ιδεολογία και θεώρηση, δεν επιζητάτε πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα σε όλα τα επίπεδα? Κύριε Παδόπουλο, το σημαντικό είναι να έχεις αυτό το οποίο ο πολίτης λαμβάνει στο τέλος της ημέρας και να είναι ποιοτικό. Προφανώς προστατεύεται ο δημόσιος χαρακτήρας αυτή τη στιγμή της υγείας, που όμως αν ενθυσίσεις κάποιες υπηρεσίες οι οποίες ήδη δίνονται, για να μην είμαστε δηλαδή και μην είμαστε, ξέρετε, αυτή τη στιγμή υποκριτές στην κουβέντα, όταν έχεις ένα πολύ καλό δημόσιο σχολείο, αλλά μπορεί παραδείγματος χάρη στο να μπορέσει με μια δυνατότητα της νομοθεσίας να κάνει μια δωρεά ένας άνθρωπος που θέλει σε μια βιβλιοθήκη, το βλέπουμε να γίνεται παντού, και να δώσει μια καλή δημόσια βιβλιοθήκη και να την έχει χρηματοδοτήσει κάποιος ο οποίος είναι ιδιώτης, είναι δυνατόν να μην το επιθυμεί αυτό η τοπική κοινωνία? Είναι δυνατόν να μην επιθυμεί να βελτιωθούν αυτή τη στιγμή οι αθλητικές εγκαταστάσεις που μπορεί να είναι ανύπαρκτες σε ένα σχολείο? Και αυτό το μιλάμε πάντα για το δημόσιο χαρακτήρα, ο οποίος όμως μπορεί να επισπεύδεται και να βελτιώνονται υπηρεσίες που πάνε στον πολίτη. Μιας και το άρα, λέμε. Είναι υποκριτική όλη αυτή η κουβέντα. Μιλάμε για αυτονόητα πράγματα τα οποία γίνονται παντού, αλλά εδώ πέρα μόνο και στην κουβέντα και μόνο στην κουβέντα, επαναλαμβάνω, δαιμονοποιούνται. Επειδή υπάρχει υποκρισία και σε άλλο ένα κομμάτι, μιας και λέμε και για τη λειτουργία του δημοσίου. Αξιολόγηση θέλετε, αλλά η αξιολόγηση σημαίνει και απόλυση. Γιατί αν κάποιος αξιολογείται και δεν κάνει, δεν είναι το θέμα να το βάλουμε στο ψυγείο και να τον πληρώνουν οι φορολογούμενοι. Προσοχή λοιπόν, γιατί εδώ πρέπει να είμαι απόλυτα σαφής. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει πει: δεν απολύω δημόσιο υπάλληλο. Γιατί? Πρέπει όμως το δημόσιο γιατί? Υπάλληλο. Θα σας πω, ναι. Θα σας πω. Πρέπει το δημόσιο υπάλληλο, γιατί ξέρετε, μιλάτε με δημόσιο υπάλληλο. Και επαναλαμβάνω, εγώ θεωρώ. Και ας σηκώνεται η τρίχα σε κάποιους που λένε ότι είναι αριστεροί, ότι η απόλυση μπορεί να είναι δίκαιη. Αν κάποιος είναι στο δημόσιο, δεν κάνει, είναι τεμπέλης ή έχει μπει με παράνομο τρόπο, πρέπει να απολύεται. Και αυτό είναι το κοινωνικά ορθό, το δίκαιο, όχι το ανάλγητο. Κύριε Βαδόπουλε, εδώ πέρα διαχωρίστε παρακαλώ την περίπτωση του ανθρώπου που κάποιος έχει χρησιμοποιήσει λαφραία πιστοποιητικά ή περιπτώσεις οι οποίες πράγματι κάποιος έχει εισέλθει παράνομα στο δημόσιο. Εγώ μιλάω για τους ανθρώπους οι οποίοι είτε παλιότερα έχουν προσληφθεί ή με τις διαδικασίες σας έχουν ανθρώπους οι οποίοι έχουν μπει με διαγωνιστικές διαδικασίες ή με δημόσιο υπάλληλο. Εγώ λοιπόν νομίζω και η άποψη της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να επανεκπαιδευτεί. Πρέπει να του δοθεί ευκαιρία έτσι ώστε. Είτε λόγω χρόνου που πέρασε. Ωραίο ακούγεται, αλλά δεν γίνεται ποτέ, κυρία Ζαχαράκη. Ωραίο ακούγεται, αλλά δεν γίνεται ποτέ. Θα σας το εξηγήσω πώς μπορεί να γίνει, κύριε Παπαδόπουλο, γιατί το έχω βιώσει μέσα στο ελληνικό δημόσιο. Το ελληνικό δημόσιο δουλεύουν πάρα πολύ αξιόλογοι υπάλληλοι. Ξέρετε τι μπορεί αυτή τη στιγμή να τους πνίγει? Το γεγονός ότι για να γίνουν προϊστάμενοι θα πρέπει να περιμένουν την επετηρίδα, δηλαδή να περιμένουν τα χρόνια, και όχι απαραίτητα να μιλάει η αξιοσύνη ή το γεγονός ότι μπορεί να έχουν ισχυρότατο βιογραφικό και ισχυρότατες γνώσεις. Άρα, ένα πράγμα ότι ένας νέος άνθρωπος μπορεί να περιμένει καιρό για να γίνει διευθυντής ή προϊστάμενος του τμήματός του. Και δεύτερον, ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν πράγματι βαλτώσει σε μερικές θέσεις. Και θα πρέπει να τους δοθούν ευκαιρίες με την επανεκπαίδευση. Έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε πολύ καλές σχολές δημόσιας διοίκησης, αλλά μπορεί να γίνεται και ενδοϋπηρεσιακή εκπαίδευση από καλούς προϊσταμένους. Γι' αυτό έχει σημασία ποιοι επιλέγονται προϊστάμενοι και διευθυντές. Αυτοί οι άνθρωποι να βγάλουν, να το πω έτσι,
τις δεξιότητές τους ή να επανακτήσουν δεξιότητες, κάτι που γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Γιατί θα ήθελα να ενημερώσω τους πολίτες, δεν είναι υποχρεωμένοι να το ξέρουν, ότι η τάση αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα είναι το re-learning, να μαθαίνω ξανά ή να μαθαίνω κάτι παραπάνω από ό,τι ξέρω ήδη. Γιατί να μην δοθεί λοιπόν αυτό το περιθώριο σε αυτούς τους ανθρώπους. Επανεκπαιδεύεσαι λοιπόν, σαφώς αξιολογείσαι και βέβαια η πρόσβαση προς τις ανώτερες διευθυντικές θέσεις θα πρέπει να γίνεται με έναν τρόπο που θα συνδυάζει όχι μόνο τα χρόνια, αλλά και τα αντικειμενικά, τις αντικειμενικές δεξιότητες και τις ικανότητες που κάποιος έχει επιδείξει στις θέσεις ευθύνες που έχει. Να προλάβω να σας κάνω δύο ερωτήσεις ακόμα. Η μία είναι για το σκέλος της ασφάλειας, γιατί διαπιστώνετε έχετε ανεβάσει αρκετά τον πύχη. Για παράδειγμα, με τα εξάρχεια, έχω ακούσει τον κύριο Μητσοτάκη επανειλημμένα να λέει ότι σε ένα μήνα, χτες βεβαίως κάπως το μάζεψε λέγοντας ανάλογα και το τι θα του πούνε οι επιχειρησιακοί παράγοντες. Τέλος πάντων, ότι είναι ένα στοίχημα. Το τι θα γίνει και πώς θα αλλάξει η εικόνα σε αυτή την πολύ ωραία παλιά συνοικία της Αθήνας. Απ' την άλλη, πολλοί λένε ότι και τα ίδια γινόντουσαν παλιότερα, επί των ημερών της Νέας Δημοκρατίας και εγώ ήταν το 2008, επί τέσσερις μέρες η Αθήνα. Και ότι στο τέλος, ωραία λόγια είναι αυτά και τίποτα δεν αλλάξει. Κύριε Παδόπουλε, για πόσο καιρό θα συζητάμε μια κατάσταση η οποία μπορεί να συνεχίζεται. Δηλαδή, ή θα πούμε ότι εγώ και δεν θέλω να χρησιμοποιήσω ένα τσιτάτο, αλλά τραβάω μια γραμμή και λέω ότι δεν γίνεται σε μια βραδιά να έχει καεί το αυτοκίνητο μια συναδέλφου σα, τη κυρία Καραμίτρου, και αισθάνομαι την ανάγκη να τη εκφράσουμε τη συμπαράθεσή μου. Την ίδια στιγμή να έχουν βανδαλίσει την εξωτερική την κατοικία στο εξωτερικό κομμάτι του πρέσβου του κ. Πάιερ. Την ίδια στιγμή να πετάνε μολότο τα γραφεία του Κινάλ. Την ίδια στιγμή μετά από τη συγκέντρωση των αντιεξουσιαστών για το Φωτίνα, για τη μη λήψη άδεια ή για την απέτηση με αυτόν τον τρόπο για τη λήψη άδεια. Να διαλύεται το κέντρο σε όχι μόνο, θα σας έλεγα, στα εξάρχεια. Βέβαια, έχουμε άβατα με μεταβαλλόμενα σύνορα. Και μπορούμε να το παρακολουθούμε σε φαινόμενο. Ή μπορεί να γίνει αποδεκτό. Η ανοχή είναι στην ενοχή, κύριε Παδόπουλε. Οπότε γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία, για να πάμε στο διατάφτα, έχει πει ότι θα πρέπει να ενισχυθεί η ομάδα Δίας, να επαναλειτουργήσει η ομάδα Δέλτα, που δυστυχώς καταργήθηκε με συνειδητή απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ. Με το να επιχειρησιακά, γι' αυτό ανέφερε και τους επιχειρησιακούς παράγοντες, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, να γίνει και η χαρτογράφηση της εγκληματικότητας σε όλες τις μορφές της, γιατί προφανώς η εγκληματικότητα έχει διαφορετικές μορφές, και σίγουρα να υπάρχει πιο ισχυρή παρουσία του αστυνομικού ή αστυνομικού της γειτονιάς ή περιπολίες οι οποίες γίνονται ανά περιοχή. Αν δεν ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτά τα βήματα, θα έχουμε απλά μία ανακύκλωση των νέων. Συμφωνώ, γιατί ακούγονται αυτονόητα, μακάρι να γίνουν. Κάτι τελευταίο. Γι' αυτό μιλάμε για δεσμεύσεις, όμως, ξέρετε, και γιατί επειδή υπάρχει μια λέξη λογοδοσία, μετά από κάποιους μήνες, πιθανότητα να πρέπει να λογοδοτήσω σε εσάς για αυτά τα οποία σας λέω αυτή τη στιγμή. Λογοδοσία εννοώ θετικό, εγώ πάντα πράγμα. Ξέρετε, το θέμα της δέσμευσης. Ναι, προφανώς. Κάτι τελευταίο. Ο εκλογικός πύχης 10 μέρες πριν τις εκλογές, τις ευρωεκλογές, πού είναι? Στην εμπιστοσύνη του κόσμου. Νομίζω ότι υπάρχει πιο. Και σε επίπεδο αριθμών. Πιο ασφαλής επίχης από την εμπιστοσύνη του κόσμου. Θα είναι μια καθαρή νίκη και στην κουβέντα που θα κάνουμε αμέσως μετά τις εκλογές θα δείτε ότι αυτό θα έχει επαληθευτεί. Βλέπουμε σε όλη την Ελλάδα, και εδώ θα ήθελα να το καταθέσω, και στα μεγάλα αστικά κέντρα και περιφερειακά, ότι ο κόσμος υποδέχεται τη Νέα Δημοκρατία, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τα στελέχη, και κάποιοι με προσμονή, άλλοι με δυσπιστία, αλλά με ανάγκη να ακούσουν το λόγο μας, τι προτείνουμε. Και θα δείτε ότι οι άνθρωποι μπορεί να μην έχουν ψηφίσει ποτέ Νέα Δημοκρατία θα ψηφίσουν, και κάποιοι που είναι δύσπιστοι ως προς τα κόμματα θα πούν ως εδώ σε αυτό που ζούμε και θα έρθουν εκείνη την ημέρα, και ελπίζω να είναι και νέοι άνθρωποι που θα έρθουν κατά δεκάδες χιλιάδες. Το εύχομαι. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ζαχαράκη, για αυτή την ομιλία. Εγώ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.